Δεν το χαλάμε αυτό. Όχι αυτό, όχι αυτό. Μόνη σου, εσύ κάνεις τα καλύτερα παιχνίδια, δεν χρειάζεσαι παρέα. Παιδιά, αυτό το γατί κάτι έχει, δεν εξηγείται. Κάποια ψυχική νόσο. Δεν ξέρω. Ή απλά να σε πούμε και σένα κάτι ιδιαίτερο. Και φυσικά δεν τολμάω να βάλω το χέρι μου πάνω της. Αλλά αυτό το γατί είναι επίσης άλλο πράγμα. Και αυτό εδώ το γατί είναι καρτούν. Το καρτούν της οικογένειας των γατιών μου. Καρτουνάκι μου εσύ, καρτουνάκι μου εσύ, ταρταρουγίτσα μου εσύ, ταρτούλα μου εσύ, ταρτουφάκο μου εσύ, μωρό μου, μωρό μου. Τι είναι μπεμπά, μπεμπά. Τώρα σε πιάσαν τα ήσυχά σου, τόση ώρα χτυπιάσαι κοπέλα μου. Δείξε μας ποια είσαι πραγματικά. Κι άσε τις ντροπές. Τώρα βρήκες να ησυχάσεις, τόση ώρα χτυπιάσαι χρυσή μου. Δεν πρόλαβα η κακομοίρα η μάνα να τραβήξω βίντεο όλο το σκηνικό. Κάθε μέρα γίνονται εδώ τα απίστευτα με σένα. Η μπέμπα ήσυχη. Λίγες στιγμές συμβαίνει αυτό. Κάτι θα την πιάσει πάλι.